Ασφάλιση, κλάδος ζωής και υγείας. Ο ρόλος ασφαλιστικού διαμεσολαβητή. Φαντάσου αν ξαφνικά δεν ήσουν πια σε θέση να φροντίζεις την οικογένειά σου. Η ασφάλιση ζωής μπορεί να αλλάξει αυτή την πραγματικότητα. Είναι ασπίδα που προστατεύει τα αγαπημένα σου πρόσωπα και το μέλλον. Ας μιλήσουμε για την ασφάλιση ζωής. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να εξασφαλίσεις οικονομική προστασία. Αν συμβεί κάτι, οι δικαιούχοι σου λαμβάνουν οικονομική υποστήριξη. Αυτό σημαίνει ότι οι αγαπημένοι σου δεν θα υποφέρουν από οικονομικές δυσκολίες. Η ασφάλιση ζωής δεν αφορά μόνο το θάνατο. Καλύπτει σοβαρές ασθένειες, ανικανότητα για εργασία και απώλεια εισοδήματος. Είναι ζωτική σημασία για να προστατεύσει περιουσιακά στοιχεία και οικογένεια. Ποιες ανάγκες καλύπτει? Ασφάλιση σε περίπτωση θανάτου και υγείας, κάλυψη σοβαρών ασθενειών, σύνταξη και σπουδές για παιδιά. Οι φορολογικές απαλλαγές είναι ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Πόσο κεφάλαιο χρειάζεσαι? Επέλεξε ένα ποσό που καλύπτει την απώλεια εισοδήματος μέχρι τη σύνταξη. Η ασφάλιση πρέπει να αναπληρώνει το εισόδημά σου. Τώρα ας δούμε το ρόλο του ασφαλιστικού διαμεσολαβητή. Δεν είναι απλά πολιτής. Είναι ο ειδικός που αναλύει και σε καθοδηγεί. Βοηθάει να εντοπίσεις και να καλύψεις κινδύνους που σε απειλούν. Αναθεώρηση αναγκών και τακτική υποστήριξη είναι κομβικά στοιχεία στη σχέση σας. Αυτή η προσωπική επαφή είναι που εδραιώνει εμπιστοσύνη. Η ασφάλιση ζωής και υγείας είναι αναγκαιότητα, όχι πολιτική. Ο ασφαλιστικός διαμεσολαβητής είναι εδώ για να σε καθοδηγήσει με επιστημονική γνώση και αφοσίωση. Μην αφήνεις το μέλλον στην τύχη. Εξερεύνησε την ασφάλιση σήμερα. Προστάτευσε τους αγαπημένους σου. Επικοινώνησε μαζί μου τώρα.